and tell me what you do. Everybody go respect the shooter, but the one in front of the gun lives forever. The one in front of the gun forever. And I've been hustling all day, this away, that away, through canals and alleyways, just to say money trees is the perfect place for shade, and that's just how I feel. Nah, $8 might just fuck your main bitch, that's just how I feel. Nah, $8 might say fuck. Καλησπέρα μάγκες, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Δεν είναι το πρώτο μου βίντεο, ούτε θα είναι το τελευταίο, αλλά η αλήθεια είναι πως ήμουν απόν αρκετό καιρό. Βέβαια, εντάξει, απόνυμα ακόμα από τα παιχνίδια, δεν θα πω ψέματα. Αλλά δεν ξέρω, μου ήρθε πάλι αυτό το excitement να αρχίσει στο YouTube, μόνο που αυτή τη φορά δεν θα φύγει. Γιατί κυριολεκτικά θα κάνω βίντεο τη ζωή μου, ρε φίλε, όχι παιχνίδια. Οπότε πάμε σε ένα day in the life σήμερα. Θα σας δείξω λίγο τη μέρα μου, το τι κάνω μες στη μέρα μου γενικά, μιας και είμαι ένας αυτή τη στιγμή τραυματίας ποδοσφαιριστής, που παίζω μπάλα ερασιτεχνικά, είμαι επαγγελματικά μπορεί να πει κανείς, και αυτή τη στιγμή κάνω αποκατάσταση για ρήξη χιαστού. Έπαθα ρήξη χιαστού μάγκες 12 Σεπτεμβρίου, πριν 4-5 μήνες, και από τότε έχω κάνει χειρουργείο στις 10 Οκτωβρίου και μετά το χειρουργείο ήμουν με πατερίτσες, να'ρθηκα, ξέρετε, όσοι ξέρετε από ποδόσφαιρο και τραυματισμούς ξέρετε τι εννοώ, και ναι, να'ρθηκα και τα πάντα, και σιγά σιγά κατάφερα να αρχίσω να περπατάω πάλι, να τον βγάλω, και κατέληξα να είμαι στο σημείο που είμαι τώρα, να μπορώ να ξαναοδηγάω πάλι και να είμαι ξανά στην καθημερινότητα. Οπότε πάμε σε ένα day in the life σήμερα, το πώς είναι μια μέρα αποκατάστασης, παύλα ενός αθλητή που είναι τραυματίας, και τι κάνω μες στη μέρα μου, μιας και είμαι και σε περίοδο εξεταστικής και όπως καταλαβαίνετε υπάρχει και διάβασμα και είναι δύσκολα. Οπότε ναι. Εσείς θέλω να πω ότι η ρήξη χιαστού, ουσιαστικά τι είναι η ρήξη χιαστού, μάγκες, ουσιαστικά σε ένα non-contact battle με έναν αντίπαλο στο τελευταίο φιλικό της σεζόν, πριν αρχίσουν τα επίσημα, με μια μονομαχία έτσι λίγο πιο δυνατή, το γόνατό μου το δεξί απλά κλάταρε, έκανε κλακ και γύρισε όλο προς τα αριστερά και άκουσα ένα κλακ πολύ δυνατό, λες και μου σπάσε κάτι, οπότε εκείνη τη στιγμή κατάλαβα ότι ο σύνδεσμος μου κόπηκε. Ο χιαστός είναι ένας σύνδεσμος που είναι δύο χιαστοί, είναι ο εμπρόστιος και ο υποίστιος, και μου κόπηκε ο εμπρόστιος. Οπότε ουσιαστικά έκανα χειρουργείο και μου πήρανε δύο άλλα κομμάτια από το πόδι και τα βάλανε σαν χιαστό, αφού τα ενώσαν μαζί στο γόνατο. Οπότε τώρα εγώ προσπαθώ με τις φυσικοθεραπείες όσο μπορώ και το γυμναστήριο να δυναμώσω πάλι το πόδι μου για να μπορέσω να γυρίσω στους επίσημους αγώνες και γενικά στην ομάδα μου όσο πιο γρήγορα γίνεται. Οπότε ναι. Λοιπόν, η μέρα αρχίζει κάπως έτσι. Έχω κάτσει εδώ στην Επιρώδεια, έχουν ουσιαστικά το meeting spot της παρέας και εδώ που αράζουμε συνέχεια και εκεί πίνουμε καφέ. Παίρνουμε πάντα ένα φρέντο εσπρέσο μέτριο μαύρο, ένα νεράκι, και επειδή όπως έχω πει είμαι σε περίοδο εξεταστικής, τώρα έχει λίγο, όχι διάβασμα, έπαιξε η κάμερα, βρήκαμε και το λαού, ήταν εντελώς στην τύχη, ήρθε εδώ. Όλα στην τύχη, όχι όντως. Ναι, στην τύχη. Όπως είπα, έτσι όλοι subscribe. Όπως είπα, απλά η μέρα αρχίζει έτσι. Έχω έρθει εδώ στην Επιρώδεια να πιω το καφεδάκι μου. Απλά θα κάτσω λίγο να μελετήσω και να βάλω τα κεφάλαια που πρέπει να διαβάσω σε τάξη, ώστε να τα διαβάσω μετά οργανωμένα όλα και να τα διαβάσω με πλήρη προσοχή και να μην ξεχάσω κάτι. Οπότε ουσιαστικά αυτό θα κάνω τώρα. Δεν είναι απαραίτητα διάβασμα. Είναι πιο πολύ μια ανακεφαλαίωση, να δω τι έχω να διαβάσω και πόσες μέρες έχω. Αφού το κάνω αυτό,
Μετά έχουμε να πάμε στη Γλυφάδα γιατί έχουμε να κουρευτούμε. Έχουμε καιρό και το κούρεμα Μάκης, να ξέρετε, δεν είναι απλά επειδή θέλω να κουρευτώ. Υπάρχει λόγος, οπότε ναι, θα δείτε. Λοιπόν, θέλουμε να κάνουμε και ένα ωραίο sneak peek για νέο βίντεο. Για το επόμενο βίντεο βασικά. Όχι το επόμενο, αλλά θα είναι ένα νέο βίντεο το οποίο δεν έχουμε γυρίσει καν ακόμα εμείς γιατί δεν έχουμε πάει. Θα το πει ο Λάου. Πάμε Σλοβακία και Αυστρία. Έρχονται 2 βιντεάρες. Πες για την Αυστρία, το βίντεο θα το πούμε για Αυστρία, θα το ανακοινώσουμε. Θα είμαστε στην Αυστρία 24 ώρες με 10 ευρώ. I can feel the paradise before my world implodes. And tonight had something wonderful. My bad habits lead to late nights ending alone. Conversations with a stranger I barely know. Swearing this will be the last. Τι γίνεται? Βγάζω βίντεο, ναι, για το YouTube. Day the life. Λοιπόν, είμαστε gym. Βάζουμε τα πράγματα μες στο ντουλάπι και πάμε να κάνουμε ένα ωραίο arm workout. Let's go. She's got both hands in a pocket, and she won't look at you, won't look at you. She hides true love, super CEO. She's got a halo around her finger, around you. You know that I love you, boy, hot like Mexico. Rejoice at this point, I've gotta choose nothing to lose. Don't call my name, don't call my name. Alejandro, how much you babe, how much you babe. Fernando, don't wanna kiss, don't wanna touch, just smoke my cigarette and hush. Don't call my name, don't call my name. Roberto, Alejandro, Alejandro. Alejandro, Alejandro. Σήμερα μάγκες. Πώς θα κονδύξεις μάλακα. Με τα boys, δεύτερο καφέ για σήμερα. Εδώ πέρα Λαλίντα. Πούλο, θες να πεις λίγο για το χειρουργείο στο βίντεο? Το χειρουργείο πήγε καλά, παιδιά. Ήδη είμαστε back, περπατάμε συνέχεια. Χθες γυρίσαμε το νοσοκομείο κατευθείαν Πυρό. Γιατί χωρίς Πυρό δεν γίνεται. Το τένις έχει μπει σε αναβολή. Σε 2 εβδομάδες γυρνάμε δυναμικά, φίλε. Μπάρδης, γελάω ξανά. Πες μια δήλωση στο βίντεο, ό,τι θες, ό,τι θες. Τι είναι αυτό, καινούργιο mic? Μάικ, ρε, πες μια δήλωση. Πότε πήρες mic? Το έχω καιρό, ρε. Πες μια δήλωση στο βίντεο, έλα, γιατί Μια δεν δήλωση. Λοιπόν, το 2026 θα κάνω τατού στον νόμο. Χούλιο είναι από χειρουργείο και ότι πας περπάτησε από Βούλα Γλυφάδα. Το σημαίνει ότι από ό,τι βλέπουμε αντιγράφει άλλη μια φορά ο Λάζα Λάου που έκανε για πρώτη φορά Day in the Life. Το πρώτο Day in the Life σε όλη την Ελλάδα. Ήταν δικιά μου ιδέα. Θα μείνεις στο βίντεο. Έφερα το content στην Ελλάδα και τώρα κι άλλοι το αντιγράφουν εκεί. Θες να πεις λίγο τα καινούργια τα επόμενα σου βίντεο? Έρχονται πολλά βίντεο ταξιδιωτικά και match day vlogs και τέτοια. Όχι, θέλω κάποιον να το κρατάει. Ναι. Έχει μάγκες, έχει. Λοιπόν, μάγκες, είμαστε στο σπίτι ξανά. Τρώμε το after workout meal. Έχουμε μακαρόνια με τυρί και 3 αυγά βραστά για πρωτεΐνη. Με υδατάνθρακα και όλα στα μακαρόνια.
carbs, protein. Και τώρα τρώω μια στα γρήγορα γιατί πρέπει να φύγω γιατί έχω φυσικοθεραπεία. Let's go. Καλά. Τι είδε, μια χαρά είχα. Και μετά από μία ώρα φυσικοθεραπεία ερχόμαστε στο γυμναστήριο και κάνουμε ουσιαστικά άλλη μία ώρα workout που ουσιαστικά είναι ξεκάθαρα leg focused workout. Κυρίως θέλουμε να δυναμώσουμε το δεξιπόδι πάλι, γιατί το δεξιμό πόδι είναι καλαμάκι αυτή τη στιγμή, αλλά και να γυμνάσω κανονικά τα πόδια μου και τα δύο. Οπότε ξεκινάω πάντα με 20 λεπτά ποδήλατο, γιατί είναι και το, ας πούμε, το πιο βαρετό, το θέλω να το βγάζω από τη μέση και μετά μπαίνω σε βάρη. Συνήθως κάνω και μια άσκηση με μπάλα, που ουσιαστικά είμαι ξαπλωμένος και προσπαθώ να φέρω την μπάλα όσο πιο κοντά μου γίνεται, ώστε να κλείσει το πόδι full. Αυτή τη στιγμή έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο, να κλείνει το πόδι σχεδόν full, δηλαδή μένει ελάχιστο για να κλείσει. Δεν πάει πιο πέρα, δηλαδή άμα πάω να το κλείσω πιο πολύ πονάει. Κάνω και μερικά σε σχέση με λάστιχα, αλλά τώρα θα φύγω, γιατί είμαι όλη μέρα έξω και έχουμε διάβασμα. Κάτι ακόμα που θέλω να πω, μάγκες, δεν είναι εύκολο. Δηλαδή αυτός ο τραυματισμός με έχει περάσει πάρα πολύ στη ζωή μου και στη σχολή μου και στην προσωπική μου ζωή και στα πάντα. Το καλό είναι ότι ο Οκτώβριος, που ήταν ο δυσκολότερος μήνας που έκανε το χειρουργείο, πέρασε. Δεν μπορούσα καν να κουνηθώ από το κρεβάτι, ήμουνα στο κρεβάτι με πόνους, με ράματα. Είχα κάτι σιδερένια ράματα, σαν λες και μου έχουν βάλει σειραπτικό στο πόδι. Είχα ουσιαστικά μου κάνανε εδώ πέρα μια τομή, όπως βλέπετε, και μια πίσω, και πήραν αυτά τα δύο κομμάτια, τα ενώσαν μαζί και τα βάλανε και ανοίξαν άλλες δύο εδώ πέρα, όπως βλέπετε, το μέσα στο γόνατό μου και το περάσανε σαν καινούριο χιαστό και μου βάλαν ράματα μετά. Δεν είναι καθόλου εύκολο, μάκες. Δεν είναι πραγματικά καθόλου εύκολο όλο αυτό, αλλά είμαι πολύ δυνατός άνθρωπος και το ξεπερνάμε σιγά σιγά και θέλω όσο πιο γρήγορα γίνεται να γυρίσω πίσω στο γήπεδο, πραγματικά. Οπότε ναι, πάμε να φάμε και να διαβάσουμε. Είστε πίσω στο σπίτι. Γενικά, βασικά είμαι όλη μέρα έξω, δηλαδή πραγματικά σήμερα η μέρα ήταν πολύ κουραστική. Τώρα είναι η ώρα του διαβάσματος. Τώρα είναι το boring part του βίντεο, αλλά δεν πειράζει. Δεν θα σας δείξω τώρα πολλά πράγματα από εδώ, απλά ουσιαστικά έχω δύο μαθήματα να διαβάσω. Το ένα είναι Management Principles και το άλλο είναι Introduction to Entrepreneurship Management, που ουσιαστικά είναι το major που κάνω. Είμαι σε ένα κολέγιο αμερικάνικο, οπότε είναι όλα στα αγγλικά και είναι και πιο δύσκολο έτσι. Δηλαδή το να κάνεις όλα στα αγγλικά με τον καιρό, επειδή είμαι τρίτο έτος σε αυτή τη σχολή, έχω καταφέρει να ξέρω fluently αγγλικά. Μάγκες, στην πραγματικότητα δεν διάβασα ποτέ. Όταν πήγα να διαβάσω, το laptop έκλεισε από μπαταρία, οπότε δυστυχώς δεν μπορέσαμε να διαβάσουμε, αλλά θα σας δείξω κάτι πολύ γαμάτο. Λοιπόν, είμαστε στο PC. Δεν διαβάσαμε. Δυστυχώς δεν διάβασα καθόλου. Την ώρα που πήγα να διαβάσω, όπως είπα, μου κλείσε το laptop. Αλλά όση ώρα δεν έκανα τίποτα και απλά πηγαίνω, ερχόμουν πάνω κάτω. Για φτιάξαμε αυτό το απίστευτο βραδινό. Για το τρίτο γεύμα της ημέρας και το τελευταίο. Ουσιαστικά περιέχει μέσα γιαούρτι πρωτεΐνης, μούσλι και μπανάνα. Λοιπόν, τρώμε και πάμε κατευθείαν για μπάνιο, γιατί σήμερα, όπως είπα, έχει έξοδο, είναι Παρασκευή βράδυ, οπότε βλέπουμε λίγο YouTube και πάμε για μπάνιο. Να δείξουμε λίγο και 3 outfits για σήμερα. Μάγκες,
εδώ τελειώνει το βίντεο. Αφήνουμε αυτό το τελευταίο κλιπ. Είναι Παρασκευή βράδυ, βγαίνουμε σήμερα, οπότε κάντε rate outfit στα σχόλια. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο, μαγκές. Peace.